Μια φορά και έναν καιρό, σε μια μακρινή χώρα, ένα φτωχό ζευγάρι απέκτησε ένα όμορφο και χαριτωμένο αγοράκι. Οι νεράιδες προφήτευσαν για αυτό το αγόρι πως κάποτε θα γινόταν πολύ σπουδαίο και πως θα παντρευόταν την κόρη του βασιλιά. Λίγο καιρό αργότερα έτυχε να περάσει από εκεί ο βασιλιάς της χώρας και να ακούσει για την προφητεία των νεράιδων. Και επειδή δεν ήθελε η κόρη του να πάρει ένα χωριατόπεδο, πήγε στο καλυβάκι και αφού έδωσε πολύ χρυσάφι στους γονείς, πήρε το μωράκι. Καβάλισε το άλογό του και τράβηξε κατά το ποτάμι. Εκεί, αφού έβαλε το αγοράκι σε ένα καλάθι, το έριξε στο ποτάμι. Το καλάθι με το μωράκι κυλούσε για πολλή ώρα, ώσπου το είδε ένα παιδί που ψάρευε και το τράβηξε με το καμάκι του συνόχθη. Το πήρε και έτρεξε στο μήλο που δούλευε. Μόλις έφτασε εκεί, έδωσε το μικρό στη γυναίκα του Μιλωνά. Ο Μιλωνάς και η γυναίκα του δεν είχαν παιδιά, γι' αυτό αποφάσισαν να το κρατήσουν και να το μεγαλώσουν σαν δικό τους. Το έδωσαν και το όνομα Μπρούνο. Τα χρόνια πέρασαν και ο Μπρούνο έγινε ένα όμορφο παλικάρι. Μια βαριά χειμωνιάτικη νύχτα χτύπησε την πόρτα του σπιτιού τους ένας ξένος, που δεν ήταν άλλος από το βασιλιά, και ζήτησε να το φιλοξενήσουν μέχρι να κοπάσει η μπόρα. Οι καλοί άνθρωποι με προθυμία το φιλοξένησαν. Ο βασιλιάς έμαθε την ιστορία του Μπρούνο και αμέσως κατάλαβε ποιος πραγματικά ήταν. Τότε σκέφτηκε να απαλλαγεί από αυτόν. Του είπε ότι ήθελε να στείλει γράμμα στη γυναίκα του για να μην ανησυχεί, και τον παρακάλεσε να τον πάει στο παλάτι. Το γράμμα έγραφε: «Ο νέος που θα σου φέρει το γράμμα είναι απατεώνος, γι' αυτό να διατάξει να το φυλακίσουν αμέσως». Ο Μπρούνο δέχτηκε, και αφού πήρε το γράμμα που δεν ήξερε τι έγραφε, ξεκίνησε για το παλάτι. Μέσα στο σκοτάδι και τη θύελλα όμως έχασε το δρόμο του. Ξαφνικά είδε ένα σπιτάκι και ζήτησε από την οικοδέσποινα να μείνει εκεί. Η γυναίκα δέχτηκε με χαρά. Μόλις όμως ο Μπρούνο αποκοιμήθηκε, περίεργη καθώς ήταν, πήρε το γράμμα και το διάβασε. Όταν κατάλαβε τι είχαν σκοπό να κάνουν στο παλικάρι, έγραψε άλλο γράμμα και το έβαλε στη θέση του παλιού. Το γράμμα αυτό έγραφε: «Ο νέος που θα σου φέρει το γράμμα θα παντρευτεί την κόρη μας, γι' αυτό φρόντισε να γίνει αμέσως ο γάμος». Το πρωί ο Μπρούνο, αφού ευχαρίστησε την καλή γυναίκα, ξεκίνησε για το παλάτι. Μόλις έφτασε εκεί, οι φρουροί τον οδήγησαν στο βασίλισσα. Αυτή διάβασε το γράμμα και δέχτηκε με χαρά τον Μπρούνο. Την άλλη κιόλας μέρας φρόντισε να γίνει ο γάμος. Την ώρα όμως που όλοι γλεντούσαν, όρμησε μέσα ο βασιλιάς. Άρχισε τότε να απειλεί τον Μπρούνο, λέγοντάς του ότι αν ήθελε την κόρη του, θα έπρεπε να πάει στη χώρα των γιγάντων και να του φέρει 3 τρίχες από το κεφάλι του χρυσομάλη γίγαντα. Ο Μπρούνο, αφού άλλαξε ρούχα και αποχαιρέτησε τη Βασιλοπούλα, ξεκίνησε για τη χώρα των γιγάντων. Σύντομα έφτασε σε μια λίμνη. Ζήτησε από ένα βαρκάρι να τον πάει ως την απέναντι όχθη. Ο βαρκάρης του ευχήθηκε καλή τύχη. Μόλις έφτασε απέναντι, πήγε στο σπίτι του χρυσομάλη γίγαντα. Γλίστησε μέσα και τότε βρέθηκε μπροστά σε μια θεόρατη γυναίκα. Αυτή το ρώτησε τι ήθελε και ο Μπρούνο της είπε την ιστορία του. Η καλή γυναίκα συγκινήθηκε και θέλησε να τον βοηθήσει. Σε λίγο ήρθε ο γίγαντας και η γριούλα το ετοίμασε το φαγητό. Ο γίγαντας, αφού έφαγε καλά, κάθισε μπροστά στο τζάκι και αποκοιμήθηκε. Η γριούλα τότε του τράβηξε μια τρίχα. Με μιας ο γίγαντας ξύπνησε και άρχισε τις φωνές. Η καλή γριούλα του είπε ότι θα έβλεπε κάποιο φιάλτη. Γι' αυτός ξανακοιμήθηκε. Το ίδιο έγινε ξανά και ξανά. Η γριούλα έδωσε στον Μπρούνο τις 3 τρίχες και αφού την ευχαρίστησε, έτρεξε προς τη λίμνη. Εκεί τον περίμενε ο βαρκάρης που τον οδήγησε πίσω στη χώρα του. Όταν έφτασε στο παλάτι, παρουσιάστηκε αμέσως στο βασιλιά και του έδωσε τις 3 χρυσές τρίχες του γίγαντα, όπως τον είχαν προστάξει. Ο βασιλιάς κατάλαβε πως άξιο παλικάρι ήταν ο Μπρούνο και από τότε έζησαν όλοι μαζί ευτυχισμένοι.